χαρά. Πώς θα θέλα να ζω κι εγώ με ανθρώπους που να αγαπώ. Στα όνειρά μου πετούσα ψηλά, ελπίζοντας να βρω γονείς. Ξαφνικά εδώ το όνειρο αυτό έμοιαζε αληθινό. Μα είχα ζητήσει αγόρι μικρό, κανείς δεν περίμενε να έρθω εγώ. Αν ήμουν ωραία με μαύρα μαλλιά, κανένας δεν θα ήθελε να φύγω ξανά. Πάντα βοηθάω και μιλάω πολύ, πως θα ήθελα να μείνω για πάντα εδώ. Δεν θέλω να φύγω, κουράστηκα πια, μπορώ να σας δώσω ξανά τη χαρά. Θα προσπαθώ το κάθε λεπτό, θέλω μονάχα μια αγκαλιά. Ελπίδες και όνειρα έχω σωρό, κρατήστε με μόνο εδώ. Κρατήστε με εδώ κι η ζωή σας θα αλλάξει για πάντα, θα σας αγαπώ. Η μάγισσα της Αβολένης. Ωραία θα ήταν να κοιμάμαι σε αυτό το δέντρο όταν το λυκνίζει ο άνεμος. Αν δεν ήμουν άνθρωπος, θα μ' άρεσε να ήμουν μέλισσα και να ζω ανάμεσα στα λουλούδια. Χτες ήθελες να είσαι γλάρος. Μην ονειροπολείς και βοήθησέ με να διπλώσω την πουγάδα. Άσε με να σου συλλαβήσω άλλη μια λέξη και βρες την πιο δυσνόητη λέξη που μπορείς να σκεφτείς. Την ποιοτή? Σημαίνει δύσκολη, Μαρίλια. Μα γιατί δεν λες απλά αυτό που θες να πεις, Άννα? Μα αυτό είναι, Μαρίλια. Προσπαθώ να πω ακριβώς αυτό που εννοώ. Σε παρακαλώ, ακόμα μια λέξη. Μη σας απογοητεύσω. Μα θα αντιμετωπίσετε απλώς μαθητές από το Κάρμοντι. Ακριβώς. Και το σχολείο που θα κερδίσει θα πάρει ένα καινούριο κουδούνι. Το σχολείο του Κάρμοντι δεν έχει κουδούνι και όλοι οι μαθητές είναι εξαιρετικοί ορθογράφοι. Ναι, η Αβολένη χρειάζεται σίγουρα ένα καινούριο κουδούνι, αφού το παλιό μας έσπασε. Αχ, Μαρίλια, μη μου το θυμίζεις. Τι θα κάνω αν κάνω λάθος? Θα ταπεινωθώ. Γρήγορα, πες μου μια λέξη. Γέλιο! Ευχαριστώ. Αυτή είναι πολύ δυσνόητη λέξη. Γάμα έψιλον, λάμδα όμικρον, γιώτα όμικρον. Μα τι σε έπιασε και μιλάς μόνη σου, Άννα? Εγώ δεν σου είπα αυτή τη λέξη. Και βέβαια δεν την είπες. Ο Βάτραχος την είπε. Αυτό είναι πραγματικά γάμα έψιλον, λάμδα έψιλον, γιώτα όμικρον. Όμικρον, γιώτα, όμικρον. Όπως και να είναι. Έχεις πολύ παράξενη φαντασία. Είναι εκείνη! Ποια? Μαρίλια, κοίτα! Μια μάγισσα! Σοπάνα, αυτή είναι η Πεγ Μπόουεν. Μπορούμε να σε βοηθήσουμε, Πεγ? Ψάχνω για το βατραχό μου, Μαρίλια. Σε συγκητεύω, απομακρύνετε την. Εκεί είναι. Σώσε με, κοριτσάκι. Τι τον θέλεις το βάτραχο, Πεγ? Δεν είναι δικιά σου δουλειά, Μαρίλια. Ούτε δικιά σου, κοριτσάκι. Ναι, τι τον θέλεις τον Βάτραχο? Είμαι περίεργη. Η Μαρίλια λέει πως είμαι πολύ περίεργη. Συνέχεια μου λέει Άννα Σίρλι, η περιέργεια σκότωσε τη γάτα. Μα εγώ δεν το πιστεύω και πολύ αυτό. Υπάρχουν πολλές γάτες εδώ στην Αβολένη και μου φαίνονται όλες τους περίεργες. Ξέφυγε! Το έκανες επίτηδες. Μα πώς κάνεις έτσι, Πεγ, για ένα βάτραχο? Είναι κάτι ασήμαντο. Αν δεν μου το φέρετε πίσω, δεν θα ήθελα να ήμουν στη θέση σας. Πεγ, γίνεσαι υπερβολική. Φύγε τώρα, έχουμε δουλειά. Σας καταργέμαι και τις δυο σας. Μαρίλια, η μάγισσα μόλις μας καταράστηκε. Σαχλαμάρες. Η Πεγ Μπόουεν δεν είναι παρά μια περιπλανόμενη τσιγκάνα. Μάγια! Τι είδους μάγια? Αυτό είναι που με βασανίζει τόσο, Νταϊάννα. Δεν ξέρω. Ως τώρα τίποτα δεν έχει αλλάξει. Τότε πώς ξέρετε ότι σας καταράστηκε? Αν ήσουνα εκεί, θα ήσουνα σίγουροι πως μας καταράστηκε. Όσο και ότι το όνομά μου είναι Άννα Σίρλι. Ναι, Δεσποινής Κινγκ. Θα έπρεπε να κάνεις εξάσκηση στην ορθογραφία σου. Μα έχω κάνει πολλή εξάσκηση όλες αυτές τις ημέρες. Λοιπόν, για να δούμε τι ξέρεις. Έλα στην ομάδα. Γεια σας, Άννα. Γεια σας, Δεσποινής. Γεια σας, Άννα. Γεια σας, Δεσποινή. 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 Γεια σας, Άννα.
Ξέρετε πως βασιζόμαστε σε εσάς για να νικήσουμε το κουδούνι στον τοπικό διαγωνισμό ορθογραφίας και έχουμε μόνο 2 μέρες ακόμα για να προετοιμαστούμε. Είμαστε πανέτοιμοι, Δεσποινής Κινγκ. Σκεφτείτε το, ένα υπέροχο καινούριο κουδούνι να χτυπάει για να μας καλεί το πρωί, το μεσημέρι και στο τέλος της ημέρας, αντί να έχουμε αυτό το σπασμένο σίδερο εκεί πάνω. Η πόλη μας θα είναι περήφανη για πολλά χρόνια, όπως και οι μαθητές που φοιτούν εδώ. Λοιπόν, παιδιά, ποιος θα πει μια λέξη στην Άννα? Ναι, Νταϊάννα. Περιπέτεια. Πολύ ωραία, Νταϊάννα. Περιπέτεια. Πι, έψιλον, ρο, γιώτα, πι, αλφα, γιώτα, αλφα, γιώτα, ήτα. Όχι, αυτό είναι ανόητο. Έψιλον. Άννα Σίρλεϊ, μου είπες ότι έκανες εξάσκηση. Μα στα αλήθεια έκανα εξάσκηση. Συλλάβιζα όλη την εβδομάδα, χωρίς διακοπή. Το ξόρκι. Ω Θεέ μου, τώρα άρχισε. Είμαι καταραμένη. Μια ομάδα είναι δυνατή όταν κάθε μέλος της είναι δυνατό, Άννα Σίρλεϊ. Ειλικρινά, Δεσποινής Κινγκ, δεν νομίζω πως θα ήταν πια και τόσο τρομερό άμα δεν κερδίζαμε. Πως τολμάς και λες κάτι τόσο προδοτικό? Μην απογοητεύσεις αυτή την τάξη, γιατί δεν θα μπορέσεις να ξαναπερπατήσεις με το κεφάλι σου ψηλά. Δεν θα το κάνω, το υπόσχομαι. Υπόσχομαι πως δεν θα απογοητεύσω κανέναν. Μαρίλια! Μάθιου! Μου συνέβη κάτι απερίγραπτο, το πιο φρικτό πράγμα. Μαρίλια? Μα πού είναι εκείνη η τσαγέρα? Τι συνέβη στο σπίτι? Το σπίτι είναι λίγο αναστατωμένο, έτσι. Να, εκεί είναι. Ο Θεός ξέρει που έχουν τρυπώσει τα γυαλιά μου. Αισθάνομαι εντελώς ανίκανη χωρίς τα γυαλιά μου. Δεν είναι τα γυαλιά σου, Μαρίλια. Είναι το ξόρκι της Μπεκ Μπόουεν. Πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα, Άννα Σίρλεϊ? Θυμάσαι τι είπε η Μπεκ? Καταράστηκε για τις 2 μας. Λοιπόν, εγώ δεν μπορούσα να συλλαβήσω ούτε λέξη στο σχολείο και εσύ δεν μπορείς να τακτοποιήσεις στο σπίτι. Σταμάτα να πιστεύεις κάθε φανταστική ιδέα που έρχεται στο κεφάλι σου. Αλλιώς μπορείς να γυρίσεις το ορφανοτροφείο από όπου ήρθες. Θα κάνω ό,τι θέλεις, Μαρίλια. Είναι 1.000.000 φορές καλύτερο να είμαι η Άννα της Αβολένης παρά να είμαι η Άννα από το πουθενά. Επιβιβάζω π, γιώτα, β, ύψιλον, γιώτα και βέβαια είναι γιώτα και όχι ύψιλον. Β, α, ζ, ωμέγα. Το ήξερα αυτό. Θα τους απογοητεύσω όλους. Έπρεπε να αφήσω αυτή τη μάγισσα να πάρει το βάτραχό της. Δεν το εννοείς αυτό? Έτσι, γλυκιά μου. Έχω έρθει σε απίστευτα δύσκολη θέση εξαιτίας σου, κύριε Βάτραχε. Εξαιτίας μου? Επί τη ευκαιρία δεν είμαι βάτραχος. Λοιπόν, ό,τι και να είσαι, αν δεν σε είχα σώσει, η Μπεκ Μπόουεν δεν θα με είχε καταραστεί ποτέ. Τότε είναι η σειρά μου να σε σώσω. Έτσι. Έλα! Πού θα πάμε? Η εμπειρία μου λέει πως αν είσαι μαγεμένος, πρέπει να πας να βρεις την πηγή του προβλήματος. Εννοείς την Μπεκ Μπόουεν? Όχι, στη μάγισσα. Όχι, γύρναμε πίσω. Άκουσες το κουδούνι για το δείπνο. Ήρθες πάνω στην ώρα. Γιατί? Μη ρωτάς. Θα φάμε σούπα με γράμματα. Το μόνο που μου λείπει είναι το αλφα, νι, αλφα. Αλφα, νι, αλφα, μα αυτή είμαι εγώ. Λοιπόν, θα μπει στη σούπα άμα δεν ξέρεις την ορθογραφία σου. Εντάξει, έλα λοιπόν. Απέδειξε την αξία σου. Συλλάβισε τη λέξη ντρέπομαι. Νι, ταυρό, έψιλον, πι, ωμέγα. Όχι. Λάθος. Τελευταία ευκαιρία. Δοκίμασε το φιάσκο.
Φιάσκο. Ω, Θεέ μου. Φι, Ήψιλον. Όχι, όχι, όχι! Στην κατσαρόλα! Αυτός είναι ο πιο τρομακτικός εφιάλτης που έχω δει ποτέ. Καλημέρα, Άννα. Ω, Θεούλη μου, Μαρίλια, έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Κοίτα πώς είναι το σπίτι. Ακόμα δεν βρήκα τα γυαλιά μου. Αυτή η Πεκ Μπόουεν μας έχει μαγέψει και τις δύο. Τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε αυτή τη μάγισσα της Αβολένης στη θέση που της αξίζει. Την Πεκ Μπόουεν? Σε παρακαλώ, Μαρίλια, μπορείς να με βάλεις μέσα σε ένα πηγάδι και να με ταΐζεις ψωμί και νερό. Αλλά το να μιλήσω με την Πεκ Μπόουεν είναι χειρότερο από τον ίδιο το θάνατο. Είναι ώρα να τακτοποιήσουμε το θέμα μια για πάντα και να ηρεμήσουμε την υπερβολική σου φαντασία. Πιστεύω πως το δάσος είναι μαγεμένο. Αισθάνομαι τα χέρια χιλιάδων φαντασμάτων και εξωτικών να σκαρφαλώνουν στην πλάτη μου. Ανοησίες, Άννα. Είναι ένα τρομακτικό δάσος όπως όλα τα άλλα. Λοιπόν. Έχει τρομοκρατηθεί από τις υποτιθέμενες κατάρες που μας έριξες χθες, Πεγ. Θέλω να τακτοποιήσεις αυτό το θέμα μια για πάντα. Εξήγησε σε αυτό το παιδί πως εσύ, καλή μου γυναίκα, δεν είσαι μάγισσα. Ώστε έχασες τις ικανότητές σου, έτσι μικρή? Δεν θυμάμαι πως γράφεται ούτε μια λέξη, κυρία Μπόουεν. Βλέπεις. Πιστεύεις αλήθεια πως είναι τόσο εύκολο να λύσεις ένα ξόρκι, Μαρίλια Κόθμπερν? Έλα, Πεγ. Μιλάω πολύ σοβαρά. Εσύ τι νομίζεις, παιδί μου? Εγώ δεν ξέρω. Είσαι λογική γυναίκα, μα η αίσθηση του χιούμορ σου παρατραβάει καμιά φορά. Ίσως ναι, ίσως όχι. Τα ξόρκια γίνονται αληθινά όταν τα πιστεύεις. Και βλέπω ότι εσύ τα πιστεύεις, Άννα Σίρλεϊ. Το ξέρω πως είστε μια καλή και συμπονετική μάγισσα. Μου έχουν πει πως υπάρχουν και καλές και κακές μάγισσες. Ορκίζομαι πως εσείς είστε καλοί. Όπως λέει και η κυρία Κόθμπερν, είστε πολύ λογικοί. Όμως το να βρω το βάτραχό σας είναι σαν να ψάχνω βελόνα στα άχυρα. Θα πρέπει να ψάχνω χρόνια ολόκληρα. Αυτό δεν είναι πρόβλημά μου, έτσι? Βρες τον μέχρι το ηλιοβασίλεμα, αλλιώς δεν λύνω τα μάγια. Ελπίζω να είσαι ευχαριστημένη με τον εαυτό σου, Πεκ Μπόουεν. Έλα, Άννα. Αρκετά μείναμε εδώ. Θυμήσου, ως το ηλιοβασίλεμα! Άννα, Ναι, θες να σε βοηθήσω να μελετήσεις? ευχαριστώ Μαρίλια, όμως θα πρέπει να τακτοποιήσω πρώτα κάτι άλλο. Αχ, σας παρακαλώ κύριε πορτοκαλό καφετούλι, ό,τι κι αν είστε, πού είσαστε? Έχασες τίποτα? Μου έχουν κάνει μάγια και πρέπει να βρω αυτό το πλάσμα που μοιάζει με βάτραχο πριν το ηλιοβασίλεμα, αλλιώς θα χάσω το διαγωνισμό ορθογραφίας. Συλλάβισε μας μια λέξη, σε παρακαλώ. Αχ, όχι τώρα. Συλλάβισε τη λέξη φωτοσύνθεση. Όχι, καλύτερα το χρυσάνθεμο. Χρυσάνθεμο. Λοιπόν, Γιώτα. Όχι, λάθος. Το σωστό είναι ρο, ύψιλον, σίγμα, αλφα, νι, θήτα, έψιλον, μη, όμικρον. Είμαι σε μεγάλη απόγνωση. Σου συμβαίνει κάτι, παιδί μου? Είπε πως είναι σε μεγάλη απόγνωση, έτσι δεν είναι? Δεν υπάρχει λόγος να αρπάζεσαι. Συνέχεια αρπάζεσαι. Μόνο όταν παραβλέπεις το οφθαλμοφανή, πράγμα που κάνεις συχνά. Εγώ απλώς έδειχνα συμπάθεια για το παιδί, ενώ εσύ το μόνο που ξέρεις. Με συγχωρείτε. Μίλα και μην του δίνεις σημασία. Εμένα, εσύ τα άρχισες όλα. Τα άρχισα, εσύ ήσουν που... Ευχαριστώ για την κατανόηση, όμως μήπως μπορείτε να μου πείτε αν είδατε ένα πορτοκαλοκαφετί βατραχοπραγματάκι που μιλάει? Πρέπει να το βρω πριν το ηλιοβασίλεμα. Προσπάθησες να το φωνάξεις?
Σαν χλαμάρες. Οι βάτραχοι και οι φρύνοι δεν έρχονται ποτέ όταν τους φωνάζεις. Ας προσπαθήσουμε. Ribbit. Ribbit. Ναι, ξέρεις τη γλώσσα των φρύνων? Είναι η γλώσσα των βατράχων. Και όταν εγώ έκανα μαθήματα, εσύ ήσουν ακόμα δεντράκι. Αυτό ήταν. Ξόφλησα. Ο ήλιος δύει. Η Πεκ Μπόουεν έχει δίκιο. Όλα τελείωσαν για μένα. Ω, Μάθιου, τους ρώτησα όλους. Από τις βιολέτες στο λιβάδι ως τους γυρίνους στη λίμνη των λαμπερών νερών. Όμως κανένας δεν είδε ένα βάτραχο που μιλάει. Κάποιος πρέπει να βρει τα γυαλιά της Μαρίλιας, αλλιώς δεν θα φάμε ποτέ. Δεν φταίνε τα γυαλιά, Μάθιου, φταίει η κατάρα. Θα χάσω στο διαγωνισμό ορθογραφίας και κάθε φορά που θα χτυπάει το κουδούνι στο Κάρμοντι θα λένε ότι χάρη στην Άννα Σίρλεϊ έχουμε αυτό το κουδούνι και δεν το έχει η Αβολένη. Έχεις ήδη ό,τι χρειάζεται για να νικήσεις το διαγωνισμό. Και βρίσκεται εδώ μέσα. Είναι εύκολο να το λες άμα δεν σε έχουν καταραστεί. Αγαπητή μου Άννα, είσαι πολύ έξυπνη για να μπορέσει να συλλογίσει η κατάρα της Πεκ Μπόουεν. Ξέρεις ορθογραφία. Απλώς πρέπει να ξανακερδίσεις την εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Συλλάβησε το όνομά μου. Αυτό είναι εύκολο. Έτσι νομίζεις? Μη α, θ, ι, όμικρον, ύψιλον. Όπως σου έλεγα, δεν υπάρχει κατάρα. Μάθιου, κοίτα. Τι είναι αυτό? Ψητό κοτόπουλο, φυσικά. Μαρίλια, νομίζω πως έψησες ένα κομμάτι που δεν τρώγεται. Α, για το όνομα του Θεού. Αυτό το σπίτι είναι σκέτη καταστροφή. Πού να το φανταστώ. Μάθιου, πιάσε μου τη σκούπα. Άννα, βοήθησέ με να τακτοποιήσω τα πιάτα. Τελικά δεν υπήρχε κατάρα. Άννα, Φελίσιτι, Γκίλμπερτ, σας υπενθυμίζω πως όλοι οι Αβολένοι περιμένει να κερδίσετε αυτό το κουδούνι. Ξέρουμε πως θα το χαρίτωσω κι εμείς, Δεσποινής Κίνγκ. Ας ελπίσουμε μόνο ότι δεν θα μας απογοητεύσει κανένας από την ομάδα. Θα βάλω τα δυνατά μου, Φελίσιτι. Είναι το καλύτερο που μπορώ. Ο διαγωνισμός αρχίζει όπου να είναι. Πηγαίνετε. Εδώ είσαι, βάτραχε. Περίμενε. Δεν είμαι βάτραχος. Καλά, εντάξει. Όμως ήθελα... Να μου τον επιστρέψεις. Δεν είναι βάτραχος και δεν πιστεύω πως το πορτοκαλό καφετί πραγματάκι ή ό,τι άλλο και να είναι θέλει να το πιάσεις, Πεκ Μπόουεν. Αυτό δεν είναι δική σου δουλειά, σωστά. Βοήθαμε να το πιάσω. Δεν πρόκειται να το κάνω αυτό. Τότε η κατάρα δεν θα φύγει και θα απογοητεύσεις την ομάδα σου. Δεν πιστεύω ότι ήμουν ποτέ μαχεμένη. Δεν είσαι παρά μια μεγάλη απατεώνας. Υπάρχει περισσότερη κοροϊδία παρά μαγεία στα δάχτυλά σου. Ξανασκέψου το πριν προσπαθήσεις να ξανατρομάξεις μια κοκκινομάλα. Αλλιώς η Μαρίλια και εγώ θα φροντίσουμε να σε διώξουν από την Αβολένη. Θα τολμήσεις να το διακινδυνεύσεις? Με μεγάλη μου χαρά. Σε ευχαριστώ για τη βοήθειά σου, μου έσωσες τη ζωή. Ελπίζω μόνο να μην κατέστρεψα τη δική μου. Άννα Σίρλεϊ, η πρώτη σου λέξη είναι καρότα. Καρότα. Κάπα, αλφα, ρο, όμικρον, ταφ, αλφα, καρότα. Πολύ σωστά. Ακριβές. Α, κάπα, ρο, γιώτα, βήτα, έψιλον, σίγμα. Μη έψιλον, ύψιλον, ρο, αλφα, νεύρα. Ιντρικά, γιώτα, λι, ταφ, ρο, ήτα, Επιστήμη. Έψιλον, πι, γιώτα, σίγμα, ταφ, ήτα, μη ήτα, επιστήμη.
μάθημο. Όμικρον, ξι, ύψιλον, θήτα, γιώτα. Οξύθυμο. Όμικρον, ξι, ύψιλον, θήτα, ύψιλον, μη όμικρον. Αποθετικός. Α, π, ωμέγα, θ, γιώτα. Και τώρα η τελευταία ερώτηση. Όποιος πει τη σωστή ορθογραφία θα πάρει μαζί του ένα στραφτερό καινούριο κουδούνι για το σχολείο του. Η λέξη είναι δυσνόητο. Δυσνόητο. Δέλτα ύψιλον, σίγμα νη, όμικρον, γιώτα. Άρα, Σίρλεϊ, αν συλλαβείς σωστά τη λέξη δυσνόητο, θα κερδίσεις το διαγωνισμό. Δυσνόητο. Δέλτα, ύψιλον, σίγμα, νη, όμικρον, ήτα, ταφ, όμικρον, δυσνόητο. Πολύ σωστά. Δεσποινής Κίνγκ, το πήρατε το κουδούνι. Και η Άννα έδωσε ένα καλό μάθημα σε αυτούς από το Κάρμοντι. Είναι η Άννα μας. Το ήξερα, πώς θα το καταλάβεις τελικά, Χέτη. Τώρα, Άννα, πρέπει να πάμε στη φάρμα και να τελειώσουμε το συγύρισμα. Μια στιγμή, Μαρίλια. Θα σας προλάβω. Το είδες αυτό? Λοιπόν, μικρή, τα κατάφερες. Δεν ανησυχούσα για το κουδούνι, ούτε για το αν θα κερδίσω. Ήθελα μόνο να βάλω τα δυνατά μου. Δεν ξέρω αν είσαι αληθινός ή φανταστικός, είμαι όμως τόσο χαρούμενη που θα ήθελα να σε φιλήσω. Εγώ δεν σε σταματάω. Είμαι ελεύθερη, είμαι ελεύθερη. Περίμενα χρόνια για να βρω κάποια σαν και σένα. Επίτρεψέ μου να σου συστηθώ. Είμαι η Δριάδα, μια νύμφη του δάσους. Η Πέγκ προσπαθούσε να με πιάσει για να μην ασκήσω τις δυνάμεις μου επάνω της. Η επιθυμία σου είναι διαταγή. Σε ευχαριστώ. Όμως δεν έχω κανένα πρόβλημα που να χρειάζεται κάποια λύση τώρα. Ίσως όχι. Αλλά όπως σε γνωρίζω, τολμώ να πω ότι θα αποκτήσεις. Είχες δίκιο, Μάθιου. Ναι, έτσι είναι. Είμαι πιο δυνατή από τα μάγια της Πέγκ. Όμως φοβόμουν τόσο μη χάσω που δεν μπορούσα να το δω. Λοιπόν, χαίρομαι που ξαναβρήκες την αυτοπεποίθησή σου. Η Μαρίλα και εγώ είμαστε περήφανοι. Θα φανταστώ ότι είμαι ο άνεμος που φυσά ανάμεσα στις κορφές των δέντρων. Και όταν βαρεθώ τα δέντρα, θα πετάξω στον κήπο της κυρίας Κίνγκ και τη λίμνη των λαμπερών νερών για να τη γεμίσω κύματα. Μπορείς να φανταστείς τόσα πολλά για τον άνεμο, δεν νομίζεις, Μάθιου? Μήπως μιλάω πολύ? Η Μαρίλια λέει πως θα με στείλει πίσω αν το κάνω. Δεν θα μιλάω άλλο, Μάθιου. Μπορείς να μιλάς και να φαντάζεσαι όσο θέλεις.